Ψηφιακή διακίνηση λοιπόν γεγονός από τις 2 Έκτου 2025. Θα δούμε μέσα από την εφαρμογή iSpirit πώς μπορούμε να εκδώσουμε ένα δελτίο αποστολής. Αλλά όχι μόνο αυτό, θα αναλύσουμε και το ζητηματάκι το οποίο αφορά και τη ψηφιακή διακίνηση με απόδειξη λιανικής. Δηλαδή πότε η αποστολή σε τελικό πελάτη απαιτεί και δελτίο αποστολής. Εδώ είμαστε λοιπόν στην εφαρμογή. Θα εκδώσουμε ένα δελτίο αποστολής μηχανογραφικό. Ωραία, στην invoice of test. Θα βάλουμε το είδος πώληση εμπορευμάτων αυτή τη στιγμή τώρα για να το έχουμε και default. Αν θέλουμε βάζουμε και 10 ευρώ την αξία του είδους, δεν θα εκτυπωθεί στο ψηφιακό δελτίο αποστολής. Ρωτάμε που στέλνουμε, αν είναι έδρα υποκατάστημα. Αν αλλάζει το υποκατάστημα, βάζουμε υποκατάστημα ή τη διεύθυνση που είναι να σταλεί το συγκεκριμένο παραστατικό να γίνει διακίνηση. Είναι και ζωντανό, βλέπετε, δεν είναι στην πληκτρολόγηση κάτι στημένο. Ωραία. Οριστικοποιώντας αυτό το παραστατικό, μας λέει ότι πρέπει να βάλουμε υποχρεωτικά το σκοπό διακίνησης. Δύο θεματάκια ζητάει υποχρεωτικά το δελτίο αποστολής. Τη μονάδα μέτρησης, που είναι τα στάνταρ, αυτά που μας ζητάει η ΑΔΕ, ή αν θέλουμε μπορούμε να προσθέσουμε στο είδος το default, και τη χώρα παράδοση την έχουμε αυτόματη, και το σκοπό διακίνησης. Σκοπό διακίνησης προκειμένου περίπτωση είναι η πώληση. Ωραία. Οριστικοποιώντας το παραστατικό αυτό, κατευθείαν το στέλνουμε και το διαβάζουμε στην ΑΔΕ. Τώρα είναι στο τεστ περιβάλλον της ΑΔΕ, γιατί εκεί πρέπει να πάει. Έτσι λοιπόν το παραστατικό έχει διαβιβαστεί με το συγκεκριμένο το mark του και τα κόλπα του, καθώς τα κόλπα του είναι το QR code, λοιπόν, αυτό που μπορείτε να σκανάρετε εδώ και να δείτε τι σημαίνει και πού έχει πάει. Ωραία. Και μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα νέο δελτίο αποστολής. Αυτό ένα θα το μετασχηματίσουμε σε τιμολόγιο και το άλλο θα το σχηματίσουμε σε απόδειξη λιανικών συναλλαγών. Και θα πούμε πότε χρειάζεται να μετασχηματίζετε σε αποδείξεις λιανικών συναλλαγών. Άρα λοιπόν, εδώ να βάλουμε τον πελάτη λιανικής, όχι λιανική, θα βάλουμε εδώ ονομαστικά τον πελάτη. Ωραία, θα πάρουμε πάλι το ίδιο είδος, το 1124, πωλήσει εμπορευμάτων. Ωραία, ας πούμε ότι αυτό το παραστατικούλι το είχαμε, θα το μετασχηματίσουμε, θα βάλουμε την αξία της λιανικής. Και 40 λοιπόν. Ωραία. Θέλουμε να το μετασχηματίσουμε γιατί το δώσαμε το είδος και θα δούμε τις περιπτώσεις που έχουμε να στείλουμε ήδη λιανικός με δελτίο αποστολής. Ωραία. Σκοπό διακίνηση μην το ξεχνάμε. Πάντα πρέπει να το βάζουμε και το έχουμε κάνει επίτηδες. Δεν σας αφήνουμε, δεν φέρνουμε από στάνταρ να παίρνει την πώληση. Θα συνοχλεί λίγο αυτό στην αρχή για να μπορέσετε να κάνετε τη δουλειά σωστά. Γιατί εκτός από την πώληση μπορεί να το στείλετε για πώληση, για λογαριασμό τρίτων, για δειγματισμό, έκθεση, επιστροφή, φύλαξη, επεξεργασία στην αρμολόγηση, όλα αυτά που μας επιτρέπει ο νόμος. Έχει ορίσει ο νόμος και μπορούμε να τα βάλουμε στο παραστατικό ως αιτιολογία. Θα πούμε και άλλα πράγματα, έτσι, τα οποία θα δείτε ότι θα τα δούμε στην πορεία. Έτσι, εδώ έχουμε τώρα ένα δελτίο αποστολής που θα το μετασχηματίσουμε σε τιμολόγιο και έχουμε και ένα δελτίο αποστολής που θα το μετασχηματίσουμε σε λιανική πώληση. Εντάξει, είναι το ίδιο. Βλέπετε πάνω στο δελτίο αποστολής δεν μας έχει τυπώσει τις αξίες, γιατί έτσι πρέπει να γίνεται. Ο σκοπός διακίνησης αναφέρεται πάνω εδώ και τα στοιχεία παράδοσης αναφέρονται πάνω εδώ. Εδώ έχουμε βάλει το υποκατάστημα, εδώ έχουμε βάλει την έδρα, οπότε θα δείτε για να το μεγαλώσω να το δεις καλύτερα. Έτσι, εδώ είναι η έδρα του συναλλασσόμενου, εδώ είναι το υποκατάστημα του συναλλασσόμενου. Πάμε εδώ λοιπόν αυτό να το μετασχηματίσουμε σε απόδειξη λιανικών συναλλαγών το συγκεκριμένο δελτίο αποστολής. Ωραία. Και θα δούμε πότε το μετασχηματίζουμε σε απόδειξη λιανικών συναλλαγών. 12 και 40 λοιπόν η αξία του. Το οριστικοποιούμε. Και το αξιακό του σκέλος θα διαβιβαστεί και αυτό στην iData.
Σας δείξω και κάτι άλλο που θα σας αρέσει πάρα πολύ. Ωραία, πήρε το mark, όπως βλέπουμε εδώ, πήρε το UID και όλα τα υπόλοιπα τα στοιχεία τα οποία χρειάζεται. Βέβαια, αυτό μπορούμε να το τυπώσουμε επιτόπου, να το στείλουμε email, ό,τι θέλουμε να κάνουμε εδώ, έτσι. Το γνωρίζουμε. Κλείνουμε λοιπόν από εδώ. Μας το λέει και μη εξοφλημένο. Ξεχάσαμε να το εξοφλήσουμε, παιδιά. Για να το εξοφλήσουμε, μπορούμε να το πάρουμε από εδώ απόδειξη πραξής, άμα είναι με πόση με οτιδήποτε άλλο. Εντάξει. Και να κάνουμε και την εξόφλησή του. Εδώ ο πελάτης χρωστάει πάρα πολλά λεφτά. Ωραία. Ας το βάλουμε μετρητά. Δεν θα μας ενοχλήσει καθόλου στη διαβίβαση αυτό, αλλά θα μας βοηθήσει εδώ πέρα να μας κάνει 100% εξοφλημένο και μας εξηγεί εδώ πέρα τι έχει συμβεί, έτσι. Γιατί δώσαμε το δελτίο αποστολής, μετασχηματίστηκε αυτό το δελτίο αποστολής και εξοφλήθηκε με την απόδειξη ίσπραξης. Θα τα λέμε και αυτά ότι είμαστε σε αυτά πολύ μπροστά. Και εδώ μας λέει ποια είναι τα μετασχηματισμένα δελτία. Βέβαια όλα αυτά μπορούμε να τα αναφέρουμε εδώ και να δούμε ποια δεν έχουν μετασχηματιστεί. Έτσι. Με τους μετασχηματισμούς του. Ή να φέρουμε πάνω τα μη μετασχηματισμένα. Αυτό το δελτίο αποστολής δεν έχει μετασχηματιστεί. Και εδώ λοιπόν αυτό το δελτίο αποστολής να το μετασχηματίσουμε σε τιμολόγιο που θα διαβιβαστεί, είπαμε, μόνο το αξιακό σκέλος πλέον. Το παραστατικό διακίνηση έχει ήδη διαβιβαστεί. Ωραία. Και οριστικοποιώντας το, βλέπουμε ότι έχει πάει και αυτό στην ΑΔΕ, στη MyData. Ωραία. Είσαι πάροχο ή στη MyData, όλα αυτά λειτουργούν. Είτε είναι με πώς, είτε είναι χωρίς πώς, μέσα από την iSpirit, σε αυτές τις ευκολίες τις έχουμε όλες. Εδώ πάλι το παραστατικό είναι πιστός και βλέπετε, αν πάμε μόνο στα αξιακά μας παραστατικά, θα δούμε ότι, ας πούμε, να ανεβάσουμε τους τύπους παραστατικού, πόσα τιμολόγια έχουμε εκδώσει ή πόσα δελτία αποστολής έχουμε εκδώσει. Έτσι, αυτό το τιμολόγιο είναι 0% εξοφλημένο. Αν του δώσουμε μια εξόφληση εδώ πέρα, η οποία είναι μερική, ωραία. Εδώ θα δούμε ότι έχει εξοφληθεί πολύ μερικός. Ωραία. Αντί για 12 και 40, έτσι θα μας πάει με 5 ευρώ. Οριστικοποιώντας το λοιπόν, αυτό το κομμάτι θα έχει έρθει μερικός και θα μας έχει δείξει ότι είναι εξοφλημένο κατά το ποσοστό 40%. Σύμφωνα με το ποσό που βάλαμε. Τι έχουμε να δούμε εδώ όμως? Το πιο σημαντικό από όλα είναι το εξής. Είπαμε ότι τα ψηφιακά δελτία αποστολής από 2/6 ξεκινάει η πρώτη φάση εφαρμογής τους. Ποιοι υποχρεούνται λοιπόν να εφαρμόσουν αυτό το μέτρο? Οι επιχειρήσεις που έχουν κύκλο εργασιών άνω των 200.000 ευρώ βάσει δήλωσης φορολογίας εισοδήματος για το φορολογικό έτος 22 και όσες έχουν κύριο κάτω το 4646 χονδρικό εμπόριο φαρμακευτικών προϊόντων, το 4671 χονδρικό εμπόριο καυσίμου και το 4673 χονδρικό εμπόριο ξυλίας, οικοδομικών υλικών και ειδών υγιεινής. Επιχειρήσεις που είναι θυγατρικές αλλοδαπής και χρησιμοποιούν το ERP της μητρικής εξαιρούνται προσωρινά, όπως και συγκεκριμένοι τομείς, πανεπιστημιακά συγγράμματα, μεταφορά παγίων ή αγρότες νομίζω ειδικού καθεστώτος και πολλά άλλα τα οποία θα τα δούμε αναλυτικά. Τι συμβαίνει όμως εδώ? Λιανικές πωλήσεις και δελτία αποστολής πότε απαιτείται? Εδώ λοιπόν είναι το μεγάλο ζήτημα που λέει ότι ένα από τα πιο σημαντικά πρακτικά ερωτήματα που δεχόμαστε καθημερινά στην εταιρεία iSpirit είναι αυτό. Δηλαδή, χρειάζεται ή όχι δελτίο αποστολής όταν εκδίδεται απόδειξη λιανικών συναλλαγών, απόδειξη λιανικής πώλησης? Ποιος είναι λοιπόν ο γενικός κανόνας? Όταν υπάρχει διακίνηση αγαθών εκτός καταστήματος που δεν περιλαμβάνονται άμεσα από τον πελάτη, τότε απαιτείται και δελτίο αποστολής. Πότε χρειάζεται δελτίο αποστολής λοιπόν με απόδειξη λιανικών συναλλαγών? Όταν καταρχήν η αποστολή γίνεται καμιά φορά μετά την πώληση, για τη διόρθωση που έχει εκδώσει το κατάστημα λιανικής κτλ. Όταν τα προϊόντα μεταφέρονται με όχημα της επιχείρησης είναι μεταφορική, courier και ούτω καθεξής. Όταν η παράδοση δεν γίνεται επιτόπου στο κατάστημα,
Όταν υπάρχει χρονική απόσταση ανάμεσα γενικότερα στην αλλοπού και στην αποστολή, όταν παραδίδεται μεγάλη ποσότητα για επαγγελματική χρήση, ακόμα και με απόδειξη λιανικής πώλησης. Πότε δεν χρειάζεται η απόδειξη λιανικής πώλησης? Όταν ο πελάτης αγοράζει και παραλαμβάνει άμεσα στο σημείο πώλησης, όταν δεν υπάρχει διακίνηση αγαθών και όταν παρέχεται υπηρεσία και όχι υλικό προϊόν. Σημείωση λοιπόν που πρέπει να δούμε είναι ότι για τα delivery που αφορά το φαγητό, δεν απαιτείται δελτίο αποστολής εφόσον η παράδοση γίνεται με απόδειξη λιανικής πώλησης και αφορά τελικούς καταναλωτές. Να ελέγξει λοιπόν η επιχείρηση, αν εμπίπτει στην πρώτη φάση, γιατί αυτά είναι τα πρώτα πράγματα που πρέπει να κάνει, να διασφαλίσει ότι το λογισμικό τιμολόγηση υποστηρίζει την έκδοση και διαβίβαση ψηφιακών παραστατικών διακίνησης, όπως είδαμε τώρα από το iSpirit. Εννοείται ότι έχουμε μέσα συμπεριλάβει τους τρόπους παράδοσης, τους τύπους παράδοσης αυτά που ζητάει η ΑΔΕ, έτσι, οπωσδήποτε, ωραία. Και να διαβάσει My Data, το οποίο να βγάζει το QR code, να δούμε εδώ πέρα τι εννοούμε. Αυτό είναι το QR code που συζητάμε με το Mark. Θυμίζω ότι τα αξιακά δεν έχουν QR code, έτσι, οι εξοφλήσεις τους. Λοιπόν, και το τελικό, να οργανώσει διαδικασία έγκαιρης έκδοσης και αποστολής πριν την πραγματική διακίνηση. Ο λογιστής λοιπόν, και αυτός έχει το ρόλο του, πρέπει να ενημερώσει τους πελάτες του ποιοι υπάγονται στο μέτρο και από πότε, τους κάθετους, τζίρους κτλ. Να ελέγξει δυνατότητα και αυτός του ERP τιμολόγηση ότι διαβάσει My Data και να εκπαιδεύσει το προσωπικό της επιχείρησης για τις αλλαγές στη λιανική διακίνηση με ένα σημείωμα, με ένα note, έτσι ώστε να μην γίνουν λάθη. Οπότε, να μην έχουμε προβλήματα και συμπερασματικά η ψηφιακή διακίνηση αγαθών μέσα στη My Data, να ξέρετε ότι δεν είναι πια προϋπηρετική για τις επιχειρήσεις που υπάγονται στην α φάση. Οι λιανικές πωλήσεις με αποστολή ακόμα και με απόδειξη λιανικής εμπίπτουν στη ρύθμιση όταν δεν γίνεται επιτόπια παράδοση. Και τέλος, καλή αρχή στη ψηφιακή διακίνηση και στα ψηφιακά παραστατικά.